Καλησπέρα σας. Δεν ξέρετε, δεν φαντάζεστε πόσο σας αγαπώ και πόση συγγνώμη σας ζητάμε για αυτή τη μικρή καθυστέρηση. Αλλά θα σας αποζημιώσει η καταπληκτική προσπάθεια αυτών των παιδιών. Και θέλω να σας πω, σε σχέση με αυτά τα παιδιά, ότι δείχνουν αυτή τη στιγμή, φτιάχνοντας, κατασκευάζοντας με όλους τους τρόπους, μουσικά, ερμηνεύοντας, σκηνοθετώντας, φτιάχνοντας μια όπερα, ειδικά αυτές τις εποχές, και μάλιστα μετά το πρόσφατο ατύχημα, θα το πω, ή τέλος πάντων ολίσθημα στα αυτά τα βραβεία MAD, δείχνουν ότι υπάρχει και αυτός ο δρόμος της μουσικής, αυτός ο δρόμος που πρέπει να ακολουθούν τα παιδιά για να βρίσκουν την εσωτερική τους αρμονία και να γίνονται πολίτες αξιόλογοι. Θέλω να σας πω ότι όταν μας έγινε η πρόταση να στηρίξει η Περιφέρεια Αττικής αυτή την προσπάθεια των παιδιών και τη στηρίζει εξ ολοκλήρου, γιατί παρουσιάζουμε, κάνει και την έναρξη του φεστιβάλ μας, του πρώτου φεστιβάλ της Περιφέρειας Αττικής, όταν το είπα στον Περιφερειάρχη, που βεβαίως έχει τον τελευταίο λόγο σε όλα εύλογα και δίκαια, όταν του είπα λοιπόν ότι μας έχει γίνει πρόταση για να κάνουμε παράσταση, να στηρίξουμε καθ' ολοκληρίαν παράσταση του Μουσικού Σχολείου Αλίμου, μου είπε «Και παιδιά και τέχνη δεν υπάρχει καλύτερος συνδυασμός». Και έτσι, σας παρουσιάζω για ένα σύντομο χαιρετισμό τον άνθρωπο, τον φίλο μου, τον άνθρωπο, τον Περιφερειάρχη Αττικής, που κάνει σημαντικό έργο, πολύ σημαντικό, τον άνθρωπο που μου είπε από την πρώτη στιγμή ότι ο πολιτισμός είναι η ραχοκοκαλιά μιας υγιούς κοινωνίας. Σας ευχαριστώ πολύ και δίνω το λόγο στον Περιφερειάρχη μας. Δεν θα πω πολλά. Θέλω να πούμε ότι είμαστε εδώ για ένα λόγο. Για τα παιδιά μας, για τον πολιτισμό, για την ιστορία μας, για την Ελλάδα μας. Και δεν καθυστερούμε καθόλου. Η Περιφέρεια είναι εδώ, αγκαλιάζει όλα τα παιδιά και η τέχνη σε λίγο θα αγκαλιάσει όλους εσάς. Καλό καλοκαίρι, καλή δύναμη, προχωράμε. Ευχαριστώ, Χάρη.
Χριστό. Την ανάσα μου κρατώ. Η φωνή μου πληγωμένη. Με κρατά φυλακισμένη. Πρέπει να φύγουμε. Πού να πάμε. Τι να κάνουμε. Απαπά. Πρέπει να φύγουμε. Γιατί δεν φεύγουμε. Γιατί να φύγουμε. Πού να πάμε. Απαπά. Γιατί δεν φεύγουμε. Ακούσατε! Όλοι εσείς οι κάτοικοι αυτής της απέραντης και γκρίζας πολιτείας. Ακούσατε προσεκτικά τις νέες ανακοινώσεις του βασιλιά. Πρώτον, απαγορεύεται η κυκλοφορία του βιβλίου «Ευτυχισμένος πρίγκιπας». Δεύτερον, απαγορεύεται η ταινία «Μελωδία της Ευτυχίας». Τρίτον, απαγορεύεται το παραμύθι «Η μικρή πριγκίπισσα και η ωραία κοιμωμένη». Αυτές πάλι γιατί. Γιατί. Μα δεν καταλαβαίνετε. Η μία όταν μεγαλώνει γίνεται ευτυχισμένη, η άλλη όταν ξυπνάει χαίρεται. Ναι. Πέμπτον. Ή μάλλον όχι, τέταρτον. Όσοι θέλουν να σπουδάσουν ηθοποιοί, θα μάθουν μόνο την τραγωδία. Οι κωμωδίες απαγορεύονται. Και πέμπτον. Τα μωρά που θα γελάνε αντί να κλαίνε ή να κάθονται στο βουβά, θα
τα παίρνουμε από τους γονείς τους και θα τα κλείνουμε στο Ίδρυμα Κλαμάτων και Βρεφών. Μέχρι να μεγαλώσουν και να μάθουν, αχ, να μάθουν. Να μάθουν να συνετιστούν. Να μάθουν και να συνετιστούν. Όλα σας τα παιδιά θα μάθουν και θα συνετιστούν. Τέλμα. Να μάθουν και να συνετιστούν. Τι άλλο θα ακούσουμε πια, κάθε μέρα και κάτι καινούριο. Εχθές μας ζήτησε να κόβουμε τα δέντρα πριν ανθίσουν. Σήμερα τα παιδιά μας να μην γελούν, να μην χαίρονται, να μην ονειρεύονται με παραμύθια. Αύριο ποιος ξέρει τι άλλο θα σκεφτεί και θα ζητήσει. Να μην αναπνέουμε. Δεν έμεινε και τίποτε άλλο. Είδατε τι έγινε σήμερα στο παλάτι. Γέμισα τον κήπο με πέτρες και γκρίζα πανιά. Πέτρες και πανιά. Ναι, ναι. Κανείς δεν ξέρει από πού ήρθαν και τι θα τα κάνει. Μπορεί με τις πέτρες να χτίσει μια τεράστια σκάλα μέχρι τον ουρανό και με τα γκρίζα πανιά να ντύσει τα άσπρα σύννεφα. Από αυτόν όλα είναι πιθανά. Γκρίζα πολιτεία, γκρίζα ζωή, γκρίζος ουρανός. Τα παραλές. Θα σταματήσει ποτέ αυτές τις παράλογες απαιτήσεις. Πουθενά δεν συμβαίνει αυτό. Πού το ξέρεις, άμα τ' έχεις γυρίσει όλο τον κόσμο. Δεν χρειάστηκε. Η πολιτεία μας κάποτε ήταν τόσο όμορφη που κανείς δεν ήθελε να φύγει. Τώρα όμως, γιατί δεν φεύγουμε! Πα-πα-πα! Και πού να πάμε! Εδώ είναι ο τόπος μας, η δουλειά μας, τα σπίτια μας, η ζωή μας. Τα βάσανά μας. Σωστά, πού να τα αφήνουμε όλα αυτά. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Πρέπει να το πάρουμε απόφαση. Η κατάσταση δεν αλλάζει. Εγώ πάντως συνήθισα. Το ίδιο θα μάθουν και τα παιδιά μας. Αυτό θέλουμε! Να μάθουν να ζουν χωρίς ελπίδα, χωρίς χαρά, χωρίς όνειρα, χωρίς τραγούδι. Αχ, Αμύρ, πρόλαβες και έφυγες. Για τον γιο σου, λες. Ναι, τον Αμύρ. Ευτυχώς εσύ τον έστειλες μακριά. Όχι εγώ. Η Βασίλισσα. Η Βασίλισσα. Ναι. Αυτός ο άγγελος που φύγε τόσο ξαφνικά από τη ζωή και ο θάνατός της τα άλλαξε όλα. Τι έγινε με τον γιο σου? Η Βασίλισσα είχε ακούσει τον Αμύρ μου να τραγουδά και του χάρισε ένα βιολί. Αλήθεια τώρα? Ναι. Τόσο σδά ήταν όταν άρχισαν τα μαθήματα. Έπειτα μου ζήτησε να τον στείλω σε άλλη πολιτεία για να συνεχίσει σε κανονικό δάσκαλο. Είχε ταλέντο. Έτσι έλεγε. Πάει πολύ καιρός από τότε. Λείπει χρόνια, ε. Πολλά. Αυτός είναι ο καημός μου. Θα έχει γίνει τώρα κοντζάν παλικάρι. Από τότε δεν έχεις νέα του? Όχι. Όταν πέθανε η Βασίλισσα, έχασα κάθε επαφή με το παιδί μου. Δεν ξέρεις τι πόνος είναι αυτός. Να μην τον βλέπω. Να μην ακούω τη φωνή του. Μελένια μου. Έτσι με έλεγε όταν μ' αγκάλιαζε. Η πιο γλυκιά λέξη. Η πιο ζεστή αγκαλιά. Κι εσύ ήταν το σιδά. Αχ, πού πήγαν εκείνα τα χρόνια? Πόσα άλλαξαν. Η πολιτεία μας σκοτίνιασε. Ασχήμινε. Θαρώ πως ούτε ο χάρτης δεν μας θέλει πια. Μπόρα είναι και θα περάσει. Μπόρα διαρκείας. Ξυπνήστε! Ξύπνοι είμαστε. Το βλέπω. Κάθε μέρα παρακαλώ να είναι καλά, όπου κι αν βρίσκεται. Μην ανησυχείς. Αφού δεν είναι εδώ, θα είναι μια χαρά. Τώρα τι κάνουμε? Πώς θα ησυχάσουμε τα παιδιά μας που είναι ζωηρά και χαρούμενα? Αχ, δυστυχία μου! Άτιμοι παλιάνθρωποι! Άτιμοι παλιάνθρωποι! Μπράβο! Αυτό είναι! Και το βλέπετε. Τώρα, τώρα είμαστε μια ωραία ατμόσφαιρα! Νομίζω ότι κάνεις αρχή. Ποιος νομίζεις ότι είσαι? Ποιος? Ο μαέστρος του έργου θα σε συλλάβω, το έχω ξανακάνει! Πρόκας είναι το όνομά μου, να καρφωνώ η δουλειά μου και σε όποιον δεν αρέσει, σπίτι του μη με καλέσει. Πρόκας είμαι και το λέω, το κάθε με είναι ωραίο, όσο το σφύρι χτυπάει, το καρφί δεν το πονάει. Πάνω, πάνω και από εδώ. Τα ίσια τα στραβώνω, τα μυστικά τα φανερώνω. Έτσι κάνω τη δουλειά μου για να έχω τη λαλιά μου.
Γρήγορα στέσσας! Σε λίγο αρχίζει η αναφορά μου στην αυτού μεγαλειότητά του. Στον βασιλιά Οράτιο. Κάθε μέρα γίνονται όσα διατάζει να γίνουν. Και εγώ φυσικά τα γράφω με κάθε λεπτομέρεια. Μετά τα ανακοινώνω. Ελέγχω αν γίνεται όλα όπως πρέπει. Αυτό είναι το σωστό. Και αυτό κάνω. Μετά πρέπει να σκεφτώ, να κρύψω, να φανερώσω, να καρφώσω όσα γίνονται. Όσα δεν γίνονται, όσα πιθανόν να γίνουν και δεν πρέπει να γίνουν. Όλα τα καρφώνω. Αυτό είναι το σωστό. Και αυτό κάνω. Το γρίφο δεν το κρατάω, σίγουρα το μαρτυράω. Θα το πω στο βασιλιά μου για να αξίζω τα λεφτά μου. Ρόγκας είναι το όνομά μου, να καρφωνώ η δουλειά μου. Και σε όποιον δεν αρέσει, σπίτι του μη με καλέσει. Πάνω, πάνω, το είπα και πριν. Τα ίσια τα στραβώνω, τα μυστικά τα φανερώνω. Έτσι κάνω τη δουλειά μου για να έχω τη λαλιά μου. Μα να! Ευθύς αρχίζω και τον βασιλιά καλωσορίζω. Πώς είναι ο κόσμος μου σήμερα? Γκρίζος κι άγρος, βασιλιά μου, όπως πάντα. Το γκρίζο είναι το καλύτερο χρώμα για ένα βασίλειο. Εντελώς. Δεν καταλαβαίνω γιατί σε κάποιους δεν αρέσει. Είναι σοβαρό και πάντα το ίδιο. Σου δίνει ένα αίσθημα ασφάλειας, σιγουριάς. Συμφωνείς? Βεβαίως. Είδου. Ένας βασιλιάς ντυμένος στα γκρίζα σε κάνει να τον σέβεσαι. Τον λες... Γκριζοπό. Στιβαρό. Αυστηρό. Αν ήταν στολισμένος με κορδέλες και χρωματιστές δαντέλες, θα τον έλεγες... Παρδαλό. Ακριβώς. Ήρθαν τα λουλούδια που παρήγγειλα για τον κήπο της Ρόζας, της μονάκριβης κόρης μου. Μάλιστα, βασιλιά. 1000 πέτρινα τριαντάφυλλα και 150 γκρίζι φοίνικες αραβίας. Πολύ καλά. Η Ρόζα θα ευχαριστηθεί πολύ. Ελπίζω μόνο να μην της ξεφύγει κανένα γελάκι, γιατί θα στεναχωρηθώ. Πολύ. Όχι. Όχι, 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 βασιλιά μου. Η πριγκίπισσά μας προσέχει πάρα πολύ το φερσιμό της. Δεν γελά ποτέ, όσο και να χαίρεται. Μπράβο. Έτσι δίνει και το καλό παράδειγμα στους υπήκοους μου. Υπάρχει περίπτωση κάποιος από αυτούς να σκαρώνει κάτι? Κάτι. Κάτι όμορφο. Για αυτούς όμορφο. Θες να κάνουν κάτι διαφορετικό από τις εντολές μου? Όχι, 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 αυτό που μου λέτε, όχι. Αποκλείεται, αποκλείεται, αποκλείεται. Θα το είχα δει. Θα το είχα ακούσει. Θα το είχα καρφώσει. Καλά, καλά. Σκέφτομαι να βρω μια λύση για αυτούς τους δυσαρεστημένους. Ποιοι είναι οι δυσαρεστημένοι, βασιλιά μου? Σώμα μου, Χριστό. Τους ακούς? Όταν μιλάνε δεν τους καταλαβαίνω, μιλάνε μια άλλη γλώσσα, άγνωστη. Και αν αρχίσουν το τραγούδι... Χαθήκαμε. Αυτό είναι, το βρήκα. Θα τους κόψω τη γλώσσα! Τι λες, βασιλιά μου, χαθήκαμε. Χαθήκαμε. Μεγαλειότατε. Τους ακούσατε ποτέ να... Ξέρετε τώρα, να τραγουδούν. Εσύ τους άκουσες? Όχι, όχι, όχι. Ούτε κι εγώ. Αν όμως... Αν όμως τι? Γι' αυτό λοιπόν να τους ράψουμε το στόμα! Να τους κόψουμε και τη γλώσσα αν χρειαστεί! Μα τι λες, βασιλιά μου, δεν ξέρω ούτε να ράβω ούτε να κόβω. Αλλά να καρφώνω μόνο μπορώ. Καλά, καλά. Πάμε τώρα να δούμε τα λουλούδια. Φυσικά, πάμε. Μη! Βασιλιά μου, τι περνάτε από εδώ, από την άλλη να περάσετε. Εδώ είναι τα λουλούδια μου, ο κήπος μου. Δεν τα βλέπετε? Πάμε, βασιλιά μου, έντι είναι. Είπα κι εγώ. Thank you.
ωραίοι άνθρωποι. Μπορούν να είναι και 1.000, 1.500, 1.600, αλλά φαίνονται όλοι οι ίδιοι. Σκοτεινοί. Εγώ πάντως δεν τους μοιάζω. Έτσι λένε. Έχω και κήπο δηλαδή. Εκείνη η θέση. Είσαι μόνος. Ρόζα μου, το έκοψα για σένα. Σε ευχαριστώ πολύ. Α, είναι πολύ όμορφο. Είναι και χρωματιστό. Δεν μυρίζει, αλλά είναι χρωματιστό. Και, να, αν το βάλουμε και στο χώμα, θα φανεί και αληθινό. Ίσως ακόμη και να μυρίσει. Αχ, Έντι. Χρώματα και αρώματα. Σε αυτή την πολιτεία έχουν χαθεί. Κάτι έχω καταλάβει. Αλλά δεν είμαι σίγουρος. Έτσι είναι. Έντι. Θέλω να μου πεις ένα τραγούδι. Έστω ψιθυριστά. Το φως και η ζωή μου, είσαι αφρός και ουρανός, καθαρός και γαλανός, είσαι αφράτη μαλακή, σαν κρέμα θεϊκή. Ταραριραριραρουριραρουρα. Γελιά θα μας βγουν ξινά. Μόνο μαζί σου τραγουδάω και γελάω, Έντι. Εάν τυχόν και δύο βασιλιάς πατέρας του σε κάνουν να γελάς, θα θυμώσει και... Ξέρω εγώ τι θα μου κάνει, θα μου πάρει το κεφάλι. Τίποτα, θα σου πάρει, μη φοβάσαι. Α, ναι. Και εσύ που το ξέρεις. Μα είσαι ο τρελός μας. Τι. Και οι τρελοί έχουν άσυλο. Α, ναι. Α, ναι. Ποιο. Την τρέλα τους. Και μην νομίζεις, δεν είσαι ο μόνος. Έχουμε κι άλλον. Α, ναι. Τον πατέρα μου. Άκουσε εκεί να γεμίσει το παλάτι, τον κήπο του παλατιού με πέτρινα λουδιά και γκρίζους φοίνικες. Τους τοίχους του σπιτιού με βαλσαμωμένα μαύρα και γκρίζα ζώα. Ακόμη και οι κουρτίνες στα παράθυρα είναι γκρίζες. Γκρίζες, δεν θέλω να το ακούω καν. Εχθές έδωσε και εντολή. Τη φωτιά στο τζάκι να τη διατηρούμε σβηστή. Αυτό γιατί πάλι.
Γιατί λέει, οι φλόγες έχουν κόκκινο χρώμα και δείχνουν ζωηρές και χαρούμενες έτσι που χοροπηδούν. Καλά, εντάξει. Αυτός είναι πιο τρελός και από μένα. Όλοι είμαστε πιο τρελοί από σένα. Ακούς. Ακούω. Όλοι αυτοί που βλέπεις είναι πιο τρελοί και από τους τρελούς. Τι μου λες τώρα. Ναι, γιατί ζουν χωρίς χαρά, χωρίς ομορφιά, χωρίς μουσική. Χωρίς τίποτα. Δίκιο έχεις. Κανείς δεν έχει κήπο. Κανείς δεν ονειρεύεται. Έλα τώρα, Ρόζα μου, μη στεναχωριέσαι. Πες μάλλον ένα τραγούδι. Έλα, κάντο για μένα. Πάλι. Πάλι. Θέλω να γελάω, χωρίς να σταματάω. Στη γη να αποσκυλιέμαι, απ' τα γελιά κατουριέμαι. Να μου δίνουνε χαστούκια, να μου ρίχνουν πέντε φάπες κι όμως να μην σταματώ. Την κοιλιά μου να κρατάω, δάκρυα τρέχουν, δεν πονάω από γέλια και χαρά. Είναι η ίδια η μαμά της. Η μαμά μου. Εγώ πάω να ποτίσω. Ποτέ ήρθες. Δεν σε κατάλαβα. Σε ψάχνα παντού. Ήθελα να σου δείξω τα τριαντάφυλλα που παρήγγειλα για τον κήπο σου. Εσύ όμως ήσουν άφαντη. Εξαφανισμένη. Ξαφνικά άκουσα ένα γέλιο και τρόμαξα. Δεν μπορεί, είπα να είναι η Ρόζα μου αυτή. Η κόρη μου είναι υπάκουη. Ήρθα και είδα. Άκουσα. Τι άκουσες? Ξέρεις ότι δεν μου αρέσουν τα γέλια. Μα γιατί? Γιατί. Γιατί. Γιατί κρατάνε λίγο. Κι ύστερα. Ύστερα έρχεται η λύπη. Χωρίς χαρά η λύπη φαίνεται μικρή. Δεν σε νοιάζει. Κατάλαβες? Όχι. Τέλος πάντων, θέλω να ακούσεις χωρίς να ρωτάς. Πώς ήταν? Πώς ήταν? Ποιος? Να μπω χωρίς αυτό, να μπορέ. Η μητέρα μου, αλήθεια, της μοιάζω, έτσι είπε. Αυτό που είπα είναι να ακούς χωρίς να ρωτάς. Και όχι πολλά πολλά με τον Έντι. Δεν μου αρέσει παρά που κάνετε, δεν καταλαβαίνω τι του βρίσκεις, τι σου προσφέρει. Μουσική! Τι είπες? Κάπου άκουσα πως η μητέρα είπε. Δεν θα συνεννοηθούμε σήμερα. Πρέπει να επέμβω τάχιστα. Πόσο θα ήθελα να παίζω μουσική. Να τραγουδάω. Να δω τουλάχιστον ένα μουσικό όργανο με τα ίδια μου τα μάτια. Να το πάρω στα χέρια μου και να ψάξω τον ήχο. Μα δεν έχεις δει ποτέ. Όχι ποτέ. Τα έκαψαν όλα πριν μεγαλώσω. Όταν πέθανε η μητέρα μου. Εκείνη ήξερε μουσική. Έπαιζε άρπα. Άρπα. Πώς να είναι άραγε. Θα είναι σίγουρα στρογγυλή. Γιατί? Γιατί έτσι. Από το όνομα καταλαβαίνεις ότι θα είναι στρογγυλή. Εγώ φαντάζομαι τετράγωνη με τρύπες.
Ναι, γιατί όχι. Σίγουρα θα υπάρχουν λογιόλογιονάρπες. Δεν θα είναι όλες ίδιες. Άλλες θα είναι ψηλές. Άλλες θα είναι κοντές. Άλλες θα είναι με μια μύτη. Να! Μα τι λες! Ό,τι θέλω, ό,τι θέλω. Να, γέλα σας πάλι. Το γέλιο είναι η ανάσα μου. Και η μουσική ο αέρας που αναπνέω. Αυτά δεν θα μου τα κλέψει κανείς! Ο βασιλιάς πατέρας σου δεν κλέβει. Μονάχα φωνάζει και διατάζει. Ρόζα. Τι? Μπορεί και να φοβάται. Γι' αυτό φωνάζει. Να φοβάται. Να φοβάται αυτός. Είσαι για τα καλά τρελός. Σαν πέτρα είναι σκληρός ο θυμός του κεραυνός. Τίποτα δεν τον λυγίζει, τις χάρες μου τις γκρεμίζει. Σαν πέτρα είναι σκληρός ο θυμός του κεραυνός. Τίποτα δεν τον λυγίζει, τις χαρές σου τις γκρεμίζει. Ποτέ δεν σταματά τις φωνές το σαματά. Ό,τι και να σου χαρίζει, τις ελπίδες σου γκρεμίζει. Είναι τα ρούχα του, γκρίζα τα όνειρά του. Άκαμπτος πάγος σάχαρη, η αυστηρή ματιά του. Τι ακούς? Ακούω, ακούω. Καμπάνα πάντως δεν είναι. Τρένο? Ούτε. Κάτι άλλο είναι. Είναι όνειρο. Μαγικό. Συγγνώμη. Είστε μουσικός. Ναι. Πώς λένε το όργανο που κρατάτε? Βιολί, βέβαια. Δεν το έχεις ξαναδεί? Όχι, ποτέ. Πώς είναι δυνατόν? Δεν είναι τόσο σπάνιο όργανο. Σε αυτή την πολιτεία δεν παίζουμε μουσική. Δεν μπορεί να λες αλήθεια. Κι όμως είναι αληθινό. Είναι τόσο αληθινό όσο και η δικιά σας ομορφιά. Τόσο αληθινό όσο και αυτή η άσχημη πολιτεία. Τι είναι εδώ? Ο κήπος μου. Ποιος είσαι? Με λένε Αμίρ. Χρόνια τώρα ταξιδεύω με το μουσικό καραβάνι του κόσμου και μαγεύω τους ανθρώπους με το βιολί μου. Μουσικό καραβάνι? Τι είναι αυτό? Η μουσική είναι η ζωή μου. Και όλη μου η ζωή είναι ένα ταξίδι με ένα μουσικό καραβάνι. Ένα ταξίδι! Το μουσικό το καραβάνι κάνει ταξίδια μακρινά στις πικραμένες των ανθρώπων καρδιές και στις αγάπης τις ματιές. Οι ταξιδιώτες του μαζεύουν σκέψεις και ενότητες από φως. Κι όπου σταθούν, κι όπου βρεθούν, τις τραγουδούν. Μέρες ατέλειωτες βαδίζουμε στις ερημιάς μας την ψυχή. Αναζητούμε όλοι μαζί μια αναρμονία. Οι δοξαριές μας κάποτε γεννούν όμορφα κόρτα του μυαλού
και οι χορδές μας πάλλονται και τραγουδούν στο καραβάνι. Αυτό θέλω κι εγώ να δουλεύω. Δώσ' μου το χέρι λοιπόν και πάμε στη μουσική. Είναι η ζωή στο μουσικό καραβάνι. Ταξίδια μακρινά, στις πικραμένες των ανθρώπων καρδιές και στις αγάπες τις ματιές. Έκοψα από τους άλλους. Με έπιασε η νύχτα και χάθηκα. Όταν ξημέρωσε, τράβηξε έναν δρόμο στην τύχη. Και χωρίς να το καταλάβω, βρέθηκα εδώ. Ήρθες κατά λάθος, λοιπόν. Περίπου. Αυτός ο τόπος, όμως, μου είναι γνωστός. Ωραίο όνομα. Δεν το έχω ξανακούσει. Ποιο? Το βιολί. Λοιπόν, να συστηθούμε. Εγώ είμαι ο Έντι. Αυτή με την οποία μιλάς στο σύνορα είναι η Ρόζη. Και εδώ, αυτός εδώ, είναι ο κήπος μου. Πώς είπαμε σε λένε? Αμύρ. Ρόζα. Η άρπα είναι στρογγυλή. Ορίστε. Αφού είσαι μουσικός, σίγουρα θα ξέρεις. Ήρθες τυχαία, αλλά η πολιτεία μας, ούτε γνωστή είναι ούτε φιλόξενη. Ειδικά στους μουσικούς. Τι εννοείς? Εδώ πέρα δεν έχετε μουσικούς? Όχι. Δηλαδή, δεν έχετε ακούσει ποτέ τραγούδια, μελωδίες, όπερα. Όπερα. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ό,τι ομορφότερο υπάρχει στον κόσμο της μουσικής. Αν μια χώρα δεν έχει αυτό... Το όπερα. Ναι. Μια χώρα χωρίς
όπερα, παλάτι και σιδηροδρομικό σταθμό δεν είναι χώρα. Αυτά να τα πεις στον πατέρα μου. Καλύτερα να φύγεις. Ο αέρας θυμίζει πολλά. Ναι, ναι, ναι. Όταν φυσάει δυνατά ο αέρας, κουνάει τις καμπάνες. Αυτές αναστενάζουν και χορεύουν. Κρυφά, σιγανά, ντροπαλά. Τις ακούω, τις βλέπω. Είμαι σίγουρος ότι εδώ είναι. Ποιος? Έχω φύγει χρόνια. Δεν θυμάμαι πόσα. Ήμουνα μικρός όταν μου χάρισε το βιολί. Ήταν μαγικό, έλεγε. Και με έμαθε να παίζει. Ποιος? Εκείνη. Μετά φώναξε ένα δάσκαλο. Αυτός με άκουσε και με πήρε μαζί του. Δεν την ξαναείδα από τότε. Όμως δεν την ξέχασα ποτέ. Δεν καταλαβαίνω τι λες. Για τις καμπάνες, λέω, Ρόζα μου. Όταν φυσάει δυνατά, ο αέρας κουνάει τις καμπάνες. Αυτές αναστενάζουν και χορεύουν. Όταν βρέχει, οι σταγόνες της βροχής πάνω τους φτιάχνουν την πιο ωραία μελωδία που έχεις ακούσει ποτέ. Κάνουν ντιν-νταν. Έχεις ακούσει? Έντι, έλα εδώ. Οι καμπάνες έχουν σκουριάσει εδώ και καιρό. Δεν χτυπούν. Νομίζεις. Χτυπούν, όλοι χτυπούν συνέχεια. Απλώς δεν τις ακούν. Είμαι σίγουρος ότι εδώ είναι. Δεν μοιάζει καθόλου με την πολιτεία που άφησα. Όμως δεν μπορεί να κάνω τόσο λάθος. Λάθος θα κάνεις αν μείνεις. Δεν φοβάμαι. Το σωστό ή το λάθος πρέπει πρώτα να το ζήσεις και μετά το μαθαίνεις. Πώς γίνεται να είσαι τόσο σίγουρος? Πώς γίνεται να μην φοβάσαι όλο αυτό? Ποιος είσαι? Η ζωή μου αρχίζει με αυτό το βιολί. Καρδιά μου, μην κλαις και πικραίνεσαι. Θα έχεις φίλους, χαρές, μουσικές. Το τραγούδι που έλεγα μόνος μου τραγουδάνε χιλιάδες φωνές. Τραγούδι που έλεγα μόνος μου τραγουδάνε χιλιάδες φωνές. Καρδιά μου, μη κλαις και πικραίνεσαι. Θα έχεις φίλους, χαρές, μουσικές. Το τραγούδι που έλεγα μόνος μου τραγουδάνε χιλιάδες φωνές. Το τραγούδι που έλεγα μόνος μου τραγουδάνε χιλιάδες φωνές.
δεν ξέρω ποιο είναι πιο μαγικό. Εσύ, το τραγούδι, το βιολί. Μήπως, μωρέ, μήπως μπορεί να ζωντανέψει και το λουλούδι μου. Λένε πως ζωντανεύει ακόμα και τις πέτρες. Ναι, εντάξει. Αλλά εάν δεν μπορεί να ζωντανέψει αυτό το λουλούδι που δεν το έχει ζωντανέψει, είναι άχρηστο. Δεν έχει καμία αξία. Όταν η καρδιά είναι από πέτρα, τίποτα δεν μπορεί να τη ζωντανέψει και να τη συγκινήσει. Έχεις πέτρινη καρδιά. Δεν σου φαίνεται. Όχι εγώ. Ο πατέρας μου. Ποιος είναι ο πατέρας σου? Καλύτερα να μην μάθεις. Γιατί? Κοίτα γύρω σου και θα καταλάβεις. Ό,τι βλέπεις και ό,τι δεν βλέπεις, αλλά φαντάζεσαι, είναι ο πατέρας μου. Δεν καταλαβαίνω. Αυτό. Αυτό είναι ένα από τα δώρα του. Πώς σου φαίνεται? Όσο μπορεί να συγκινηθεί αυτό το πέτρινο λουλούδι από τη μουσική, άλλο τόσο μπορεί και ο πατέρας μου. Εσύ μπορείς να συγκινηθείς. Εγώ τι σημασία έχει? Κοίτα με στα μάτια. Πες μου, τι βλέπεις? Δεν μπορώ. Καλύτερα να φύγεις. Θέλεις να φύγω? Όχι, ναι! Είναι βασιλική διαταγή. Δεν πάω πουθενά. Θέλω να τον γνωρίσω. Πού πας εσύ, ποιος είσαι? Θέλω να δω το βασιλιά σας. Πας γυρεύοντας για φασαρίες, μου φαίνεται. Καθόλου. Ήρθα στον τόπο σας και θέλω να τον γνωρίσω. Τον τόπο μας ή τον βασιλιά? Και τα δύο. Α, και τα δύο. Και δεν μας λες ποιος είσαι εσύ που θες τόσα πολλά? Μετά ρωτάς αν αυτός θέλει να σε δει. Θέλω να δω γιατί τον φοβάστε όλοι τόσο πολύ. Ποιος είπε ότι το φοβόμαστε? Ούτε το κεφάλι μας πήρε, ούτε μας χτυπάει με τον βούρδουλα. Α, ναι. Ναι. Καλημέρα, βασιλιά μου. Τι? Για κοίτα κάτι γενναίους. Μα τι έχετε πάθει όλοι σας? Θέλω μόνο να τον δω, να του μιλήσω, να του ζητήσω δουλειά. Αυτό μόνο θες. Καλά τότε, πήγαινε. Είναι μουσικός. Παίζει βιολί. Τρελάθηκες, άνθρωπέ μου. Ξέρεις που ήρθες? Του λέω, αλλά δεν μ' ακούει. Άκου τη Βασιλοπούλα και πήγαινε αλλού να βρεις την τύχη σου. Αυτός ο τόπος δεν είναι για σένα. Πού το ξέρετε? Σε αυτή την πολιτεία. Απαγορεύεται η μουσική. Δεν μπορώ να πιστέψω κάτι τέτοιο. Καλά θα κάνεις να το πιστέψεις. Απαγορεύεται η χαρά, το γέλιο και το τραγούδι. Καθώς επίσης χρώματα και αρώματα. Έτσι απλά. Καθόλου απλά. Οι νόμοι εδώ είναι σκληροί και όσοι δεν υπακούν τιμωρούνται σκληρά. Έχω ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο. Τέτοιους νόμους δεν τους έχω ξανακούσει. Αν μάθει ο βασιλιάς ότι ήρθες, το λιγότερο που θα πάθεις είναι να σου πάρει και να σου σπάσει το βιολί. Το χειρότερο. Να σε κρεμάσει. Είναι πολύ σκληρός ο βασιλιάς μας. Μα τι λέτε. Δεν υπάρχουν πουθενά στον κόσμο τέτοιοι νόμοι. Εδώ όμως υπάρχουν. Ωραία. Τόση ώρα μου λέτε πόσα απαγορεύονται. Κάτι που να επιτρέπεται υπάρχει? Αμέ, οι πέτρες, τα γκρίζα σύννεφα και τα μαύρα κοράκια. Εντάξει, δεν είναι ακριβώς έτσι? Δεν είναι. Πώς μπορείτε να ζείτε έτσι, χωρίς χρώματα, χωρίς γέλιο, χωρίς μουσική? Γιατί το αφήσατε? Δεν μπορούμε. Αλλά το συνηθίσαμε. Έτσι αποφάσισε ο βασιλιάς. Εξάλλου, πού να τρέχουμε τώρα, όπου και να πάμε, κάτι θα λείπει, κάτι θα απαγορεύεται. Όχι μουσική πάντως. Στη Κριζούπολη, όλες οι μέρες είναι ίδιες. Χωρίς εκπλήξεις. Βαρετές, αλλά και επικίνδυνες για όσους δεν υπακούν τους κανόνες. Κι όμως, μπορείτε να το αλλάξετε. Πώς? Με τη μουσική. Όταν θα ακούσετε αυτό το βιολί, δεν μπορεί να μην ξυπνήσει μέσα σας η δύναμη της χαράς, της ευτυχίας, της αγάπης. Όχι, καλύτερα να φύγεις. Ναι, φύγε να σωθείς. Τρέξε, όσο είναι καιρός. Δεν πάω πουθενά. Θέλω να γνωρίσω αυτό το βασιλιά από τα θέλει όλα γκρίζα. Δεν καταλαβαίνεις. Έχεις ένα κεφάλι χωρίς μυαλό. Γιατί δεν ακούς την πριγκίψα? Ξέρει τον πατέρα της όσο κανείς. Μα την ακούω. Τη βλέπω. Γι' αυτό δεν φεύγω. Όχι. Ούτε με ακούς, ούτε με βλέπεις, ούτε με πιστεύεις. Γι' αυτό δεν φεύγεις. Αλλά άκουσε τους άλλους. Κινδυνεύεις. Πού είσαστε? Έρχεται ο Πρόκας και έχει τα νεύρα του. Κάπου του φάνηκε, λέει, πως άκουσε μουσικές και τραγούδια. Καλά τώρα, αυτός ό,τι θέλει ακούει. Το παλικάρι. Ένας μουσικός που έχασε τον δρόμο του.
Η κακή του μοίρα τον έφερε εδώ. Προσπαθούμε να τον πείσουμε για το καλό του να φύγει, αλλά αυτός δεν... Πείτε του κι εσείς. Σε μια άλλη πολιτεία θα ζήσει καλύτερα. Αχ, μακάρι, παιδί μου, να ήταν αλλιώς η ζωή μας εδώ. Να μπορούσες να μείνεις όσο θες. Αλλά δεν γίνεται. Για το καλό σου, λοιπόν, φύγε. Γιατί να πάω φυλακή? Τι έκανα? Δεν καταλαβαίνεις, κινδυνεύεις. Μα τι λέτε? Φοβάστε εσείς οι πολλοί τον έναν? Ένα βασιλιά με πέτρινη καρδιά και πέτρινα τριαντάφυλλα. Πώς είναι δυνατόν? Βρε, είναι δυνατός, βρε. Έχει και φρουρούς. Και λοιπόν, ποιος φρουρός μπορεί να σκοτώσει αυτό που έχετε μέσα στην καρδιά σας? Ποιος βασιλιάς μπορεί να απαγορέψει το τραγούδι? Κανείς. Νομίζω πως ακούω τον Μπρόκα. Πάω να δω! Λες να έχει δίκιο. Εσύ τι λες, έχει άδικο? Πού να ξέρω. Αλήθεια, στην πατρίδα σου δεν υπάρχουν τέτοιοι νόμοι? Δεν έχω πατρίδα. Ο μόνος κανόνας που έμαθα είναι να αγαπάω τη μουσική και να μην την προδώσω ποτέ. Αυτή για αντάλλαγμα μου χαρίζει χαρά και όνειρα που δεν τελειώνουν. Είναι ωραία τα όνειρα που βλέπετε στον ξύπνιο σας. Ξέρετε γιατί? Γιατί? Γιατί είναι ζωντανά. Πού γεννήθηκες? Έφυγα μικρός από μια πολιτεία σαν κι αυτή. Μια βασίλισσα μου έμαθε να αγαπάω τη μουσική, να τραγουδάω και να παίζω βιολί. Μετά με πήγε σε ένα δάσκαλο σε άλλη πολιτεία. Αυτός με άκουσε και
και με πήρε μαζί του. Δεν την ξαναείδα από τότε, ούτε γύρισα ποτέ πίσω. Αυτό το βιολί έγινε η πατρίδα μου. Αυτό είναι το σπίτι μου. Γι' αυτό είναι πιο δυνατό από ένα βασιλιά με πέτρινη καρδιά. Μια βασίλισσα. Είναι αλήθεια, βλέπω όνειρο. Αμύρ. Αμύρ. Εσύ είσαι. Πώς ξέρετε το όνομά μου? Πώς να μην το ξέρω, αφού εγώ σε γέννησα. Ναι, δεν με θυμάσαι. Πέρασαν πολλά χρόνια από τότε που έφυγες. Από τότε που σ' άφησα να φύγεις. Εγώ όμως κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε λεπτό σε σκεφτόμουν. Ονειρευόμουν τη στιγμή που θα σε ξανασυναντούσα. Και τώρα είσαι μπροστά μου και δεν το πιστεύω. Τώρα όπως ονειρεύομαι, πώς πέλεψα αυτό που ζω με αυτό που λαχταρώ να ζήσω. Μελένια μου. Με θυμήθηκες. Ποτέ δεν σε ξέχασα. Δεν έκανα λάθος, λοιπόν. Εδώ είναι ο τόπος μου. Εδώ είναι το σπίτι μου. Είστε όλοι εδώ. Πού ήσουν τόσα χρόνια, τι έκανες? Το καραβάνι που ταξίδευα με πήγε πολύ μακριά. Από τη μια άκρη της γης ως την άλλη. Μόλις γνώριζα ένα τόπο, έπρεπε να φύγω. Μόλις δενόμουν με έναν άνθρωπο, έπρεπε να τον αποχωριστώ. Μια ζωή, ένα τέλειο το ταξίδι. Πάντα όμως, είχα στο νου μου να γυρίσω. Να ξαναδώ εσένα, την πόλη μας, τους ανθρώπους που αγαπούσα. Αν ήξερα ότι αυτό το βιολί που σου χάρισε η Βασίλισσα θα ήταν η αιτία που θα μας χώριζε, δεν θα σε είχα αφήσει να φύγεις ποτέ. Μην το ξαναπείς αυτό. Αυτό το βιολί είναι τα πάντα για μένα. Όλη μου η ζωή. Αυτό μου χαρίζει τόσα δώρα. Τη χαρά, την ελευθερία, την αγάπη. Ταξίδι. Δηλαδή δεν θύμωσες μαζί μου. Δεν με ξέχασες. Όχι βέβαια. Κανέναν δεν ξέχασα. Ξάλλου τώρα, μην ανησυχείς. Είμαι εδώ, δίπλα σου. Για όσο χρειαστείς. Άντε, έγινε και ένα καλό σήμερα. Ήρθε το παλικάρι σου. Είδες πως στεναχωριόσουν, α? Όχι και τόσο καλό. Ήρθε το παλικάρι που όντως πρέπει να φύγει. Όποιος θέλει ακολουθεί. Ο δρόμος δεν ήταν ποτέ κλειστός. Η Βασίλισσα, πού είναι? Πώς άφησε να γίνει τόσο άσχημη αυτή η πολιτεία? Αμύρ, η Βασίλισσα αρρώστησε ξαφνικά πολύ βαριά και μας άφησε για πάντα. Δεν είδε ποτέ πώς ζούμε τώρα. Πέθανε η Βασίλισσα? Ναι, και μαζί της πέθαναν όλα. Οι χαρές, τα τραγούδια, τα γλέντια. Μάθαμε να ζούμε χωρίς τη μουσική. Τον πόνο μας, το θαύμα και τη χαρά μας, την ξεχνάμε. Όχι βέβαια. Η μουσική ούτε χάνεται ούτε ξεχνιέται. Ο άνθρωπος τραγουδάει ακόμα και στον πόνο του. Τα τραγούδια είναι βαθιά κρυμμένα μέσα μας. Η ψυχή μας τραγουδάκια, μην την ακούει κανείς. Όμως εσύ δεν μπορείς και δεν πρέπει να το κάνεις αυτό. Φύγε μακριά να σωθείς. Φύγε. Σε λίγο θα έρθει ο Πρόκας και τότε αλίμονο. Τώρα πια είναι πολύ αργά, Ρόζα. Για μια στιγμή πίστεψα ότι ήρθα τυχαία, αλλά όχι. Με στείλε εκείνη. Ποια? Η Βασίλισσα της αγάπης και της μουσικής. Ο βασιλιάς πατέρας μου δεν θέλει τη μουσική. Δεν θυμάμαι κάτι τέτοιο. Τον ήξερες? Ναι, και τότε βασιλιάς ήταν. Τότε? Δεν καταλαβαίνω. Τώρα είναι αλλιώς. Το γιατί δεν το έμαθα ποτέ. Δεν γίνεται να μην θέλει τη μουσική. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην θέλει τη μουσική. Κι όμως... Και την αγάπη. Φύγε. Έπρεπε να φύγω πριν σε δω. Μια ζωή στους δρόμους γυρνώ. Μια ψυχή ζητάω να βρω. Νιώσε την ελπίδα, άδραξε τη μοίρα, άνοιξε τα μάτια στο φως. Η χαρά μας δίνει φτερά, γιορτάζει η καρδιά και πως λαχταρά. Το ταξίδι της ζωής μας είναι μέθη μαγική. Ένα βλέμμα δίχως ψέμα
μας αλλάζει τη ζωή. Ένα χέρι, ένα χάδι, ένας λόγος, μια πνοή. Να δεις τι συμβαίνει! Φύγε! Φύγε! Δεν μπορεί! Δεν μπορεί! Όνειρο θα είναι! Ή μάλλον όχι, όχι, όχι. Εφιάλτης θα είναι, εφιάλτης. Κάποιος κάνει αστεία. Κάποιος κάνει πλάκα. Ακούσατε, ακούσατε! Ακούσαμε, ακούσαμε! Ναι, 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 ακούσατε, ακούσατε, αλλά δεν είπα ακούσατε. Εδώ γράφει πώς απαγορεύονται οι μελωδίες. Μα δεν το γράφει. Τι λες τώρα, παιδί μου! Απαγορεύεται η ταινία μελωδία της ευτυχίας. Μα έβλεπε κανείς εδώ δεν ταινία. Δεν έχει σημασία! Ξεφύγατε! Ξεφύγατε. Δεν μπορείς να μας απαγορεύσεις ούτε το τραγούδι! Τι λες τώρα? Δεν μπορείς να μας απαγορεύσεις ούτε το τραγούδι. Ποιος σου μίλησε σένα, ποιος σου μίλησε? Μπορείς να μου το εξηγήσεις. Πες μου ποιος! Εσύ τραγουδάς. Χορεύεις. Φυτεύεις άρα τους κήπους, φοράς χρωματιστά κουρέλια. Κανείς δεν σου δίνει σημασία. Γι' αυτό μη μιλάς, δε σε αφορά. Οι άλλοι όμως... Οι άλλοι τι? Οι άλλοι πρέπει να ακούν και να υπακούν. Να ακούν και να υπακούν. Έτσι θέλει ο βασιλιάς. Γιατί δεν έρχεται να τα πει ο ίδιος. Ένας ολόκληρος βασιλιάς! Ανήκουστο! Απαράδεκτο! Αδιανόητο αυτό που μου λες! Εσύ... Ποιος είσαι εσύ? Αμύρ. Αμύρ και πότε. Θέλω να πω, από πότε ένας ξένος, ένας άγνωστος σαν και εσένα έχει και άποψη για έναν ολάκερο βασιλιά? Από τότε που οι βασιλιάδες μπερδεύουν τις πέτρες με τα τριαντάφυλλα και περιμένουν να ανθίσουν. Η κατάσταση έχει ξεφύγει τελείως, τελείως! Βασιλιά! Μια στιγμή! Μια στιγμή. Μη φωνάζεις. Ο Αμύρ θα φύγει. Ρόζα. Ναι. Σε λίγα λεπτά θα γίνει όλο όπως πριν. Όπως θέλει. Αρκεί να μην το πεις. Μα τι λες, δεσποσίνη μου, είναι δυνατόν? Μα... Εσύ η κορούλα του να μου ζητάς κάτι τέτοιο. Ποτέ. Πρόκας είναι το όνομά μου. Να καρφώνω είναι η δουλειά μου. Καρφί! Ακριβώς!
Δεν μπορώ λοιπόν εγώ να κρύψω από τον βασιλιά μου αυτή την κατάσταση. Ωραία λοιπόν. Αφού θέλεις να τα πεις, πες τα. Αλλά όπως πρέπει. Φυσικά, φυσικά. Τι εννοείς? Μα πώς να το εξηγήσω? Μια σκέψη κάπου μου περνά, δεν ξέρω πού να αρχίσω. Ένα τραγούδι είναι η ζωή, με μουσική θα θέσει και θα φύγει χαρά, γλυκά, γλυκά να σου μιλήσει. Σ' αυτό το τόπο δεν μπορούν, όποτε θέλουν να γελούν, με μουσικές και ζωγραφιές τους στίχους να καλάνε. Άνοιξε τα μάτια σου, η μουσική να πρέπει σε την αγκλήνη τις πληγές και τις πληγές μαγεύει. Αυτός ο κόσμος δεν είναι δικός μου. Ρόκα, τι συμβαίνει? Καθήκαμε, βασιλιά μου. Έπρεπε να το προλάβεις πριν γίνει. Εσύ όμως, τραγούδαγες. Τι να πω? Δεν θέλω να πεις, να κάνεις θέλω. Αυτή πίσω σας. Αυτή εκεί άγνωστη γνωστή φταίνε. Αυτός με το βιολί. Τι μου λες τώρα? Ποιοι άγνωστοι και ποιοι γνωστοί, ποιο βιολί? Εδώ γκρεμίστηκε ένας ολόκληρος κόσμος. Σε σκοτεινή φυλακή θα σας κλείσω. Όλους! Δεν ακούω τίποτα! Μάλιστα. Θα γίνω λόπος πριν, στο υπόσχομαι. Μη φωνάζεις. Και εσύ, το ήξερες και δεν έκανες τίποτα? Μπόρεσα, ήταν τόσο ωραία. Και μια στιγμή πίστεψα ότι ο κόσμος μας μπορούσε να αλλάξει. Να γεμίσει με χαρά, με γέλιο, με μουσική, με αγάπη. Έκανα λάθος. Έκανες λάθος που έγινες ένα με αυτούς. Η δύναμη της μουσικής με τράβηξε. Τραγούδησες και εσύ. Με πρόδωσες. Κανένα δεν πρόδωσα. Μπήκα απλά σε ένα όνειρο που τώρα τελείωσε. Τώρα θα γίνουν όλα όπως θέλεις. Όπως θέλει. Αλήθεια. Πώς θέλεις. Ποιος είσαι εσύ? Δεν σε έχω ξαναδεί. Αμύρ, με ξέρεις. Κάνεις λάθος. Ούτε σε ξέρω, ούτε θέλω να σε μάθω. Η βασίλισσα με έμαθε μουσική. Δεν γίνεται να μην το θυμάσαι. Δεν ακούω τίποτα. Ήξερες τη μητέρα μου? Ήξερε! Δεν ξέρω. Της μοιάζεις. Πολύ. Όταν σε είδα, ταράχτηκα. Δεν ήξερα να κοιτούσα εσένα ή εκείνη. Τα μάτια σου έχουν την ίδια φλόγα. Τραγουδούν την ίδια μελωδία. Τραγουδούν. Μόνο που εσύ έκανες την καρδιά μου να χτυπήσει διαφορετικά. Όταν σε είδα, όταν σε άκουσα, νόμιζα πως ονειρευόμουν. Δεν θα το ξεχάσω.
Ό,τι κι αν γίνει. Ό,τι κι αν γίνει. Φρουροί! Πιάστε τους! Ποιος, βασιλιά μου? Όλους! Εννοείται και εμένα. Εσένα πρώτο από όλους! Μια στιγμή! Στη φυλακή! Άκουσέ με! Στη φυλακή και το βιολί! Σε αυτόν τον τόπο δεν μπορούν όπου θέλουν να κοιτάνε, να σκέφτονται, να γράφουνε και να τραγουδάνε. Άγνωστοι γνωστοί, αυτοί οι αλλοπαρμένοι θα το πληρώσουν ακριβά. Γοργά θα είναι χαμένοι. Τους και βάλτε τους στα πιο βαθιά υγρά, ανήλιαγα μπουντρούμια. Και τη βασιλοπούλα, βασιλιά μου? Αυτή στο πιο σκοτεινό υπόγειο. Εκεί που όσο και να ουρλιάζει, να μην την ακούει κανείς. Ούτε τα γκρίζα ποντίκια που τρέχουν στους διαδρόμους, ούτε οι αράχνες που πλέκουν χρόνια τον ιστό τους. Μα, βασιλιά μου... Είναι αλλιώτικο το μαχαίρι της προδοσίας από το ίδιο σου το αίμα. Άδικο και σκληρό. Άδικος και σκληρός είσαι εσύ! Αν ήξερες πόσο κακό μου έκανες, δεν θα έστεινες χορό με έναν τσιγκάνο! Τελικά, πιο εύκολα γνωρίζει κανείς τα βάθη του ωκεανού ή τα αστέρια μπορεί να τα μετράει και να τα μαθαίνει παρά την ψυχή του ανθρώπου. Αυτή... Μήτε διαβάζετε, μήτε μαθαίνετε. Μοίρα σε τρία τα φύλλα και μοίρα να στεναζείς με αυτή και ολοφύλλα τη μοίρα να μοιραζείς. Όσο πιο πολλά χαρίσεις, την αγάπη σίγουρα θα βρεις. Μαγικά βιολιά σαν παίζουν, τον κόσμο χρήζουν με μουσική.
Ρόζα. Ρόζα, Ρόζα. Ρόζα! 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 Ρόζα μου, πού είσαι, Ρόζα μου! Εδώ! Εδώ είναι. Πότε θα βγεις από αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ χωρίς εσένα. Θα πεθάνω. Και ο Αμίρ, χωρίς το βιολί του θα... Μη μου λες για το βιολί. Κοίτα τι κακό μας έφερε. Ούτε το λούδι μου δεν ζωντάνευσε. Είναι άχρηστο. Μην το λες αυτό. Ούτε το βιολί φταίει, ούτε ο Αμίρ. Ο πατέρας μου φταίει. Ρόζα, μήπως φοβάται. Ποιος φοβάται. Ο βασιλιάς, ο πατέρας σου. Εάν δεν φοβότανε, γιατί να σας κλείσει φυλακή. Γιατί που είναι. Μόνος του. Κάνει βόλτες στον κήπο, ανάμεσα στα πέτρινα τριαντάφυλλα και τους μιλάει. Τον λυπάμαι. Το βιολί, Έντι. Πού είναι. Σε είδα που το πήρες. Εδώ το έχω. Κάτω από τα ρούχα μου. Πάω να το θάψω, να το κάψω. Όχι, δεν βλέπεις πόσο αδύναμος είναι. Θα πεθάνει. Και μαζί με αυτόν θα πεθάνω κι εγώ. Κι εσύ. Τι σημασία έχει, αν όλη μου η ζωή είναι μέσα στο σκοτάδι. Να σου φέρω μια λάμπα. Όχι. Να δώσω τον Αμίρ το βιολί θέλω. Μόνο αυτό θέλω. Να ακούσω τη μελωδία του και να δω πάλι το φως. Στο σκοτάδι ψάχνω φως. Θέλω ένα χάδι να φύγει ο καημός. Χάθηκε το όνειρο, πάει η ελπίδα να γίνω μια στιγμή. Γιατί κλαίω. Και δεν θέλω να κλαίω. Να γελάω θέλω μόνο. Θες να σε κάνω να γελάσεις. Μην κουράζεσαι, Έντι. Τίποτα δεν μου δίνει χαρά. Ούτε γέλιο. Τίποτα. Ούτε χαρά, ούτε γέλιο. Είμαι μόνος μου πια. Δώσε στον Αμίρ το βιολί. Σε παρακαλώ. Αμίρ, προσπάθησε να σηκωθεί. Σε παρακαλώ, κάτω για μένα. Για σένα θα έκανα τα πάντα. Αν έβρισκα τη δύναμη. Αν έβρισκα την ψυχή μου, τότε θα άλλαζαν όλα. Έρχεται ο βασιλιάς. Δηλαδή ήρθε ο βασιλιάς. Ο βασιλιάς είναι εδώ. Μπρόκα! Μα πού είναι τέλος πάντων. Το σύνορα έχει περάσει, δεν μου έχει δώσει ακόμα αναφορά. Νομίζω είναι εδώ, στη φυλακή. Στη φυλακή? Α, ναι, τώρα θυμήθηκα. Και εσύ? Εγώ? Εγώ ήρθα να ποτίσω. Ξέρετε, ο κήπος μου. Έχεις και εδώ κήπο. Ναι. Τον παίρνω μαζί μου, ξέρετε. Όπου πάω, τσοπ, έρχεται. Με ακολουθεί παντού. Σαν παιδί μου τον έχω. Τα λουλούδια, ξέρετε. Θέλουνε φροντίδα. Η μόνη μου φροντίδα. Η μόνη μου έννοια ήταν να μην πληγωθεί μετά το θάνατο της μητέρας της. Τίποτα άλλο. Δεν ήταν εύκολο, ξέρεις. Δεν είναι εύκολο να έχεις έναν ωραίο κήπο. Κάθε εποχή θέλουν κι άλλη φροντίδα. Κλάδεμα, μπόλιασμα, λίπασμα. Ναι, ασφαλώς. Θέλουνε στοργή. Θέλουνε να τα αγαπάς.
και να τους μιλάς. Την αγαπούσα πολύ. Όσο δεν χωράει το μυαλό σου. Το δικό μου, σίγουρα. Όταν πέθανε, πέθανα κι εγώ. Μόνο η Ρόζα υπήρχε για μένα. Ό,τι έκανα σε αυτή σε όλους στην πολιτεία, το έκανα μόνο από... Καμιά χαρή. Αγάπη. Από αγάπη! Δεν φαινόταν εκεί πολύ πάντως. Αυτός που δεν γνωρίζει τη χαρά και την ομορφιά, δεν λυπάται όταν την χάνει. Νομίζω λυπάται. Λυπάται πολύ. Ήθελα να ξέρω τα πάντα. Ναι. Να προλαβαίνω τις σκέψεις πριν γίνουν λέξεις, πριν γίνουν λόγια. Ναι. Όταν οι λέξεις φτάνουν στη γλώσσα, γλιστράνε και πέφτουν. Τότε είναι πολύ αργά πια. Κατάλαβες? Όχι. Ήθελα να ξέρω τα πάντα για να προλάβω. Τι πράγμα? Να μην πληγωθεί. Α! Βασιλιά, να ρωτήσω. Τα πέτρινα τριαντάφυλλα. Τι? Με τι τα ποτίζετε εκεί είναι πάντα τόσο... Κάτω στο βράχο να παίζω. Πέτρινα. Ποιος θα μου έλεγε ότι θα κρατήσω να μιλάω με έναν τρελό? Μ' ακούσατε? Αρνούμε να ακούσω, να συγκινηθώ, να καταλάβω. Αρνούμε να χαρώ. Πού είναι το βιολί? Α, αυτό δεν μπορώ να σου το πω, βασιλιά μου. Εξάλλου εκεί που είναι δεν μπορώ και να το φτάσω. Και του λείπει και η ψυχή και ψάχνω να τη βρω. Εσύ δεν έχεις να μου δώσεις από ό,τι φαίνεται. Και όμως ήξερα και ένα τραγουδό και ένα γελό. Αλήθεια! Τότε βρε σίγουρα ξέρεις να αγαπάς και να ονειρεύεσαι. Ασφαλώς. Βασιλιά, να ρωτήσω. Αφού τα ξέρεις όλα αυτά, γιατί είσαι μόνος? Εγώ... Γιατί είσαι αγκαλιά με πέτρινα τριαντάφυλλα? Τουλάχιστον τα δικά μου είναι χρωματιστά και απαλά. Το βιολί. Πού είναι το βιολί? Αυτό φταίει για όλα. Γκρέμισε ό,τι έχτισα, τόσους στίχους, τόσα σχέδια. Μόλις το άκουσα, το είδα, θυμήθηκα το παρελθόν. Εκείνη. Χθες γύρνα στα γόνα που κυλά χωρίς να το σταματά η μνήμη που κολλά βουβά προσπερνά με την πίκρα αγκαλιά σε χώρο μοναχικό με θλιβερό σκοπό. Σ' ένα ποτήρι αδειανό θέλω να βάλω και να πιω το ποτό της λησμονιάς και στον ήρω να μπω για πάντα να χαθώ. Το χθες κοίτα κι αστεία μου γελά χωρίς να το σταματά η μνήμη που κολλά βουβά προσπερνά με την πίκρα αγκαλιά σε χώρο μοναχικό με θλιβερό σκοπό. Σε ένα ποτήρι αδειανό θέλω να βάλω και να πιω
χρονιάς και στον ήρω να πω για πάντα να χαθώ. Βασιλιά μου, τραγουδήσατε! Όλα ήταν λάθος, Έντι! Έκανα τόσο κακό σε εμένα, στη Ρόζα, σε όλους την πολιτεία. Τίποτα δεν πεθαίνει μέσα μας, μόνο αν το σκοτώσουμε εμείς! Ακούτε... Βασιλιά μου, καμπάνες ακούτε! Εάν βλέπετε και κανένα κήπο, ελάτε να κάνουμε παρέα! Δεν τρελάθηκα, Έντι, είμαι καλά! Πολύ καλά! Αν δεν το βλέπω! Άκουσα την καρδιά μου, το χτύπο, το ρυθμό της. Μου μίλησε πάλι η μουσική. Το βιολί έπαιξε για εκείνη και για μένα. Φρουρί, φέρτε τον Μπρόκα. Ανοίξτε τις φυλακές. Βασιλιά μου, τι θα τον κάνετε. Θα δεις. Έλεος, βασιλιά μου. Δεν θα ξανατραγουδήσω ποτέ. Κακός. Τι κακός. Από εδώ και πέρα, όποιος δεν τραγουδάει... Ναι. Θα του παίρνουμε το κεφάλι! Ένα μέτρο σε αυτή την πολιτεία δεν θα έχουμε. Βασιλιά μου, χαθήκαμε. Όχι, Πρόκα. Επιτέλους βρεθήκαμε. Μα καλά, τι κάνεις εσύ εδώ. Τι κάνω, ξέρω. Έλα, έχω να σου δώσω καινούργιες ανακοινώσεις. Κάτισω. Μια στιγμή. Ήταν όμορφη. Πολύ όμορφη. Και εσύ της μοιάζεις πολύ. Τόσο πολύ. Νομίζω ότι η πολιτεία μας θα γεμίσει με κήπους. Ακούτε! Το μικρόφωνο μάλλον. Την Τάν, Ρόζα, ακούς! Ακούω! Βλέπω! Οι καμπάνες δεν είναι πια σκουριασμένες! Χτυπούν και τις ακούν! Χτυπούν και τις ακούν! Ακούσατε! Ακούσατε! Ακούσαμε! Ακούσαμε επιτέλους! Βασιλιά μου, Πρόκα μου. Όλοι εσείς οι κάτοικοι αυτής της απέραντης πολιτείας. Βασιλιά μου, Πρόκα μου. Από εδώ και στο εξής. Βασιλιά μου, Πρόκα μου. Αλλάζει η ζωή σας. Η Γκριζούπολη θα λέγεται... Βασιλιά μου, Πρόκα μου. Χρυσούπολη! Γιατί ο βασιλιάς μας έχει μια καρδιά από χρυσάφι! Τις μισές μέρες του χρόνου θα έχουμε αργία. Και τις άλλες μισές απεργία. Όλο τραγούδια, γλέντια και ξάπλες για κάτα. Βρε εσείς, μήπως να την λέγαμε Ελλάδα. Και ό,τι παρδαλώ, το αγαπάμε. Απαγορεύονται τα κοράκια, η αχινή και τα γκρίζα ποντικάκια. Επιτρέπονται μόνο τα ροζ φλαμίγκος, τα μπαρμπούνια και τα κίτρινα παπάκια. Επίσης οι άσπρες κορδέλες και τα πορτοκαλί χαπάκια. Θα πίνουμε μόνο πράσινο τσάι. Θα διαβάζουμε μόνο κίτρινο τύπο. Θα χορεύουμε το γαλάζιο δούναβι. Θα παίζουμε την μπλε ραψοδία. Θα βάφουμε κόκκινα αυγά. Θα πίνουμε ροζ κρασιά! Τρώγοντας αρνάκια σουβλιστά! Φτάνει πια! Μαέστρο, αβάντι!